Ο Θεός έχει για σένα καλά νέα. Αυτά τα νέα αφορούν τη ζωή σου σήμερα. Αφορούν τη ζωή σου τώρα. Και ναι, αυτά τα καλά νέα αφορούν εσένα. Εσένα που η καρδιά σου είναι μέσα στη στεναχώρια και την θλίψη. Για σένα που μάταια προσπαθείς να βρεις νόημα στη ζωή σου. Για σένα που πασχίζεις να τα καταφέρεις, μάταια όμως. Για σένα που αναζητάς την αλήθεια, την πραγματική αλήθεια, τον δρόμο και την χαρά της ζωής. Ποια είναι αυτά τα καλά νέα? Είναι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Ο Λόγος του Θεού μας πάει μέσα από τα κακά νέα που είναι αποτέλεσμα των δικών μας κακών επιλογών στα καλά νέα του Χριστού για μας. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού. Διαβάζουμε μέσα από την Καινή Διαθήκη, που είναι ο θεόπνευστος Λόγος του Θεού, στην επιστολή προς Ρωμαίους που έγραψε ο Απόστολος Παύλος λίγες δεκαετίες μετά τη Σταύρωση και την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Διαβάζουμε λοιπόν από την προς Ρωμαίους 3:23. Όλοι αμάρτησαν και δεν θα μπορούσαν ποτέ να γνωρίζουν την καλοσύνη του Θεού. Και συνεχίζει στη Ρωμαίους 6:23, το αποτέλεσμα της αμαρτίας μας είναι η τιμωρία του θανάτου. Αυτή είναι η αλήθεια της ζωής μας. Όλοι αμαρτήσαμε και ποτέ δεν θα μπορούσαμε να έρθουμε στο Θεό με τη δική μας καλοσύνη, με τη δική μας προσπάθεια. Η αμαρτία μας έφερε το θάνατο στη ζωή μας. Και ο θάνατος δεν είναι απλά ο φυσικός θάνατος, αλλά ο αιώνιος αποχωρισμός μας από το Θεό. Δηλαδή, ο αιώνιος αποχωρισμός μας από κάθε τι καλό. Μέχρι εδώ έχουμε κακά νέα. Αλλά ο Λόγος του Θεού δεν σταματάει εδώ. Διαβάζουμε στην ίδια επιστολή, στο 5ο κεφάλαιο, στο χωρίο 9, ο Θεός όμως δείχνει τη δική του αγάπη σε μας, επειδή ενώ εμείς ήμασταν ακόμα αμαρτωλοί, ο Χριστός πέθανε για χάρη μας επάνω στον Σταυρό. Ο Χριστός αρέσκεται να βρίσκει τον άνθρωπο ενώ ακόμα είναι αμαρτωλός. Μέσα στην κακία στην οποία έφερε ο ίδιος στη ζωή του, μέσα στο κακό που επέτρεψε ο ίδιος στη ζωή του, μέσα από τις λαθασμένες δικές του επιλογές, ο Ιησούς Χριστός χαίρεται να τον βρίσκει, ενώ ακόμα είναι αμαρτωλός. Ο Χριστός δείχνει τη δική του, ο Θεός δείχνει τη δική του αγάπη σε μας. Επειδή ενώ ακόμα ήμασταν αμαρτωλοί, έστειλε τον Χριστό κάτω στη γη για να πεθάνει για χάρη μας επάνω στο Σταυρό. Και στο 3ο κεφάλαιο, στο 24 χωρίο, διαβάζουμε: έτσι ανακηρύσσονται οι άνθρωποι δίκαιοι μπροστά στον Θεό. Πώς? Δωρεάν, με τη χάρη του, καθώς ο Χριστός πήρε πάνω του την τιμωρία της δικιάς μας αμαρτίας. Και στο κεφάλαιο, στο 6ο κεφάλαιο, στο χωρίο 23, μας χαρίζεται λοιπόν από τον ίδιο τον Θεό αιώνια ζωή μαζί του διαμέσου του Ιησού Χριστού του Κυρίου μας. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού. Ο Θεός μας χαρίζεται. Τα καλά νέα μας χαρίζονται.
Η δωρεά του Θεού είναι ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος πήρε την τιμωρία, τη δική μου και τη δική σου, την κακίαν όλη που έφερα εγώ δίκαια πάνω στη ζωή μου. Την παίρνει επάνω του εκείνος πάνω στο σταυρό. Στο κεφάλαιο 10 και χωρία 8 και 9, συνεχίζουμε στην προς Ρωμαίους επιστολή, διαβάζουμε τον τρόπο με τον οποίο δεχόμαστε τη σωτηρία που ο Χριστός μας χάρισε, γιατί μας χαρίστηκε, αλλά υπάρχει και ένα κομμάτι δικό μας. Και το δικό μας κομμάτι είναι πώς δεχόμαστε αυτό που μας χαρίζεται. Κάτι σου χαρίζεται, τα καλά νέα σου χαρίζονται, αλλά πώς εσύ θα τα λάβεις, πώς εσύ θα τα πάρεις στη ζωή σου. Τι λέει εδώ? Κοντά σου είναι ο λόγος, στο στόμα σου και στην καρδιά σου, δηλαδή ο λόγος της πίστης που κηρύττουμε, ότι αν με το στόμα σου ομολογήσεις Κύριο τον Ιησού και μέσα στην καρδιά σου πιστέψεις ότι ο Θεός τον ανέστησε από τους νεκρούς, θα σωθείς. Το μόνο που παραμένει για τον άνθρωπο είναι με το στόμα του να ομολογήσει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι κυρίαρχος, Κύριος της ζωής του και μέσα στην καρδιά του να πιστέψει ότι ο Θεός τον ανέστησε από τους νεκρούς. Να εμπιστευτεί αυτό που έκανε ο Χριστός για αυτόν πάνω στο σταυρό. Να δεχτεί το έργο του Χριστού και να σταματήσει να προσπαθεί με το δικό του έργο να κερδίσει αυτό που του έχει ήδη χαριστεί. Μην πιστεύεις, φίλε μου, τίποτα το οποίο βασίζεται σε θεωρίες και δεν σου δίνει λύση και νίκη επάνω στο θάνατο. Το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού διακηρύττει ότι ο Χριστός πέθανε πάνω στο σταυρό για τις αμαρτίες μας και τάφηκε και μαζί του τάφηκαν όλες μας οι αμαρτίες. Όλες σου οι αμαρτίες τάφηκαν μαζί με τον Χριστό. Δηλαδή κάθε τι που στέκεται εμπόδιο στο να μπορούμε να έρθουμε στον Χριστό, στον Θεό, μαζί με την ταφή του Χριστού, όταν τάφηκε ο Χριστός, τάφηκε και αυτό το εμπόδιο στο να μπορούμε να έρθουμε στον Θεό. Ο Ιησούς Χριστός νίκησε το θάνατο για μας, για σένα, καθώς ο Θεός τον ανέστησε από τους νεκρούς, χαρίζοντας σε μας τη νίκη επάνω στον θάνατο. Την λύση για το πρόβλημα του θανάτου την έχει ο Ιησούς Χριστός και την έχει χαρίσει σε κάθε άνθρωπο που θέλει να την δεχτεί με πίστη. Οι αμαρτίες μας έμειναν στον τάφον του, αλλά η αναστημένη του ζωή είναι σε όλους μας διαθέσιμη σήμερα. Αυτή η ζωή έχει έναν όνομα. Είναι ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός. Είναι η ζωή του Ιησού Χριστού. Γιατί μόνο μέσω αυτού μπορούμε να έχουμε κοινωνία με τον Θεό, όπου μέσα σε Αυτόν δεν υπάρχει πλέον θάνατος. Ο Χριστός είναι, όπως είπε για τον εαυτό του, η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Αν θέλεις αυτή την ζωή στη ζωή σου, αυτή η όμορφη ζωή, η ζωή της ελευθερίας, η ζωή μέσα στον Θεό, σου χαρίζεται με μια απλή προσευχή που θα γίνει μία φορά με τον πιο απλό τρόπο. Μπορείς να επαναλάβεις δυνατά και μέσα από την καρδιά σου την ακόλουθη προσευχή για να λάβεις τη νέα ζωή που ο Ιησούς Χριστός θέλει να σου χαρίσει σήμερα. Ιησού Χριστέ, εσύ είσαι η σωτηρία μου. Αναγνωρίζω ότι η ζωή χωρίς εσένα είναι ανούσια, δεν έχει κανένα σκοπό. Στην ουσία δεν υπάρχει ζωή χωρίς εσένα. Εσύ ήρθες στη γη, έζησες μια άγια ζωή
και πέθανες για μένα πάνω στον σταυρό. Πήρες την τιμωρία της αμαρτίας μου όταν σταυρώθηκες στη θέση μου. Είμαι ελεύθερος πλέον από την αμαρτία και τον θάνατο. Τίποτα δεν μπορεί να με χωρίσει από σένα, γιατί εσύ πέθανες και αναστήθηκες νικώντας το θάνατο για μένα. Θέλω να είσαι ο Κύριος της ζωής μου. Εσύ να κάνεις αυτό που θέλεις, όπως θέλεις και όταν θέλεις στη ζωή μου. Σε αγαπώ και θέλω να ζήσω μαζί σου για πάντα. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αν έκανες αυτή την προσευχή με ειλικρινή καρδιά, τότε η υπερφυσική ζωή του Θεού έρχεται μέσα σου διαμέσου του Αγίου Πνεύματος και μπορείς να ζήσεις πραγματικά και μπορείς να χαρείς πραγματικά. Είσαι ελεύθερος να ζήσεις.